Υποδεχόμαστε και καλωσορίζω κοντά μας τον Υπουργό Μεταφορών και Δικτύων, τον κύριο Χρήστο Σπίρτζη. Καλησπέρα, κύριε Υπουργέ. Και ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση στην πρόσκληση. Δεν θα συζητήσω για τις άδειες. Παράξενο. Γιατί? Δεν θα συζητήσω, θα συζητήσω τελευταίο. Γιατί υπάρχουν πιο σημαντικά θέματα για την Αυτό ακριβώς. Δεν ξεκινάς από εκεί. Γιατί να ασχολούμαστε με τις άδειες, ενώ υπάρχουν τόσο σοβαρά ζητήματα όπως είναι το προσφυγικό, η αξιολόγηση που καθυστερεί. Δηλαδή, εδώ έχουμε ανοίξει τεράστια ζητήματα, τα οποία έχουν ήδη καθυστερήσει πολύ, όπως είναι η αξιολόγηση και το προσφυγικό, και εσείς, η κυβέρνηση εννοώ, όχι εσείς προσωπικά μόνο, λέτε για άδειες, για το πώς θα βάλουμε τάξη στο ίντερνετ, πράγματα που μπορεί σε άλλες εποχές να ήταν σοβαρά, αλλά τώρα εκ των πραγμάτων αντικειμενικά είναι ίσονος σημασίας. Δεν νομίζω ότι εμείς βάζουμε την ατζέντα της επικαιρότητας. Αν τη βάζαμε εμείς, να είστε σίγουροι ότι είχαμε πολύ περισσότερα θέματα από αυτά που γίνονται. Και όσον αφορά την άδειες, εσείς τη βάζετε, δεν την έβαλε κανείς άλλος? Όχι, δεν τη βάζουμε εμείς. Έχουμε, και θα σας το πω, θα σας το εξηγήσω. Ναι. Αν γινόταν πραγματικά μια αξιολόγηση των θεμάτων που έχει ανοίξει η κυβέρνηση και που προωθεί, ή αν βάζαμε εμείς την ατζέντα, θα ήταν σε προτεραιότητα πολλά άλλα θέματα που θα ήταν σε ιεράρχηση πρώτα. Π.χ. που δεν έχετε προωθήσει ενώ θα έπρεπε. Ό,τι έχουμε κάνει στην αναπτυξιακή πλευρά της χώρας μας. Υπάρχει τέτοιο πράγμα και δεν το ξέρουμε? Είδατε, ούτε εσείς δεν το ξέρετε. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Ούτε εσείς δεν το ξέρετε. Βεβαίως. Υπάρχει ανάπτυξη. Βεβαίως. Πού υπάρχει ανάπτυξη? Και μπορώ να σας το αποδείξω κιόλας και για το Υπουργείο συγκεκριμένα σε πάρα πολλά θέματα. Θα κάνουμε ένα κλικ μερικούς μήνες πριν που αναλάβαμε. Θα δούμε πόσα δημόσια έργα έτρεχαν τότε, πόσα σήμερα. Θα δούμε με τι κόστος έγινε η επανακίνηση των έργων σε σχέση με τη διαπραγμάτευση που είχε γίνει πριν 3-4 χρόνια. Θα δούμε πόσα εργοτάξια ήταν κλειστά και πόσα έχουν ανοίξει. Υπάρχουν δημόσια έργα σήμερα στην Ελλάδα? Σήμερα, βεβαίως. Σήμερα. Να σας πω παραδείγματα συγκεκριμένα. Πριν λίγες μέρες, τον Ιανουάριο συγκεκριμένα, έγινε η επανέναρξη του μετρό της Θεσσαλονίκης. Ήταν ένα έργο κολλημένο 4 χρόνια. Έχουν γίνει προσλήψεις χιλιάδες εργαζόμενους στη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν έχει ασχοληθεί. Το μετρό της Θεσσαλονίκης ήταν πάντα ανέκδοτο όμως. Το αυτό λέω και εγώ. Αυτό λέω και εγώ. Επειδή ήταν ανέκδοτο. Όταν λέμε μετρό της Θεσσαλονίκης, είχα βάλει τα γέλια. Συμφωνώ απόλυτα. Και ήταν κολλημένο 3-4 χρόνια με διεκδικήσεις. Πόσοι έχουν προσληφθεί? Με διεκδικήσεις, θα σας πω αμέσως. Με διεκδικήσεις από τον εργολάβο που άγγιζαν το 1 δισεκατομμύριο 100 εκατομμύρια. Για έργο 330 εκατομμύριων που είχε εκτελεστεί και για μια σύμβαση 900 εκατομμύριων. Ξεπεράστηκαν όλα αυτά τα προβλήματα. Βρέθηκε μια συμφωνία πώς θα επανακινηθεί το έργο. Έχουν προσληφθεί πάνω από 1.000 εργαζόμενοι στο έργο, στο καθαρό έργο του μετρό, και προσλαμβάνονται αυτές τις μέρες οι εργαζόμενοι που δούλευαν σε αρχαιολογικές υπηρεσίες. Το ίδιο ισχύει για τον αυτοκινητόδρομο του Μορέα. Το ίδιο ισχύει για την επιτάχυνση στους υπόλοιπους αυτοκινητόδρομους, που ενώ τα παραλάβαμε με πολύ μειωμένους ρυθμούς έως σταματημένα, απλά δεν είχαν σταματήσει τελείως και τυπικά, όπως είχαν τα άλλα 2 έργα που είπα πριν. Αυτή τη στιγμή, όπου και να πάει κανείς και να δει, θα δει εργοτάξεις ζωντανά με χιλιάδες κόσμο να δουλεύει. Δεν έχει ασχοληθεί. Έχω μια ερώτηση. Δεν το ξέρουμε. Είναι λίγο μπρέλα η ερώτηση δικιά μου. Ακούω για έργα. Εδώ υποτίθεται δεν υπάρχουν λεφτά. Πώς βρίσκονται τα χρήματα, αν βρίσκονται τα χρήματα? Καταρχάς να σας πω ότι ο προγραμματισμός που βρήκαμε από την προηγούμενη κυβέρνηση περιλάμβανε σχεδόν το σύνολο του νέου ΕΣΠΑ, του ΣΕΣ, ως δέσμευση σε παλιά έργα. Κάναμε έναν αγώνα τους προηγούμενους μήνες. Η προηγούμενη κυβέρνηση για έργα μας μιλούσε, που βρίσκονταν σε εξέλιξη. Η προηγούμενη κυβέρνηση όμως. Και ούτω καθεξής. Τα θυμάστε αυτά? Η προηγούμενη κυβέρνηση, εγώ θυμάμαι να κάνει εγγένεια. Τουλάχιστον 3 φορές εγγένεια με τον Πρωθυπουργό, τον Αντιπρόεδρο της τότε κυβέρνησης, τον κύριο Βενιζέλο και πολλούς άλλους. Τον Κορίνθο Πατρών, για παράδειγμα. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό έργο και ακόμα δεν έχει γίνει. Δεν έχει γίνει τίποτα δηλαδή. Ναι, και στη συνέχεια τα εργοτάξια στο Κορίνθο Πατρών ήταν νεκρά.
Αυτή τη στιγμή. Γίνεται τώρα αυτό στο δρόμο? Εγώ σας προσκαλώ να πάμε μαζί. Να πάμε κάμερες όμως. Χωρίς να έχετε ειδοποίηση. Χωρίς να έχω ειδοποίηση. Χωρίς να έχετε μεταφέρει εργάτες από άλλα εργοτάξια. Και χωρίς να έχουν μεταφερθεί μηχανήματα. Ωραία. Και χωρίς να έχουν, γιατί γινόταν και αυτό. Μια τελευταία ερώτηση θα κάνω, Ali, επειδή σήμερα είναι επίκαιρη. Ναι, γιατί είπα ότι δεν θα μιλήσω για τις άδειες. Δεν θέλω να ρωτήσω. Δεν μιλήσω καθόλου για τις άδειες. Έτσι, όχι τώρα. Εγώ, αν κατάλαβα καλά, από την αναδιάταξη του ΕΣΠΑ βρέθηκαν λεφτά για να γίνουν έργα. Ναι, αυτό. Όχι, αν καταλάβατε καλά, από την δεσμευτική, αν θέλετε, από τις δεσμευτικές συμφωνίες με τους παραχωρησιούχους και τους εργολάβους, ότι τα έργα αυτά θα τελειώσουν το Μάρτιο του 2017, ελευθερώθηκαν 2,5 δις περίπου. Αυτά ποιος τα είχε δεσμευμένα τα χρήματα? Η προηγούμενη κυβέρνηση, γιατί δεν θα τέλειωναν τα έργα το Μάρτιο του 2017. Λοιπόν, έγινε μια προσπάθεια, έγινε μια διαπραγμάτευση. Τα έργα θα ολοκληρωθούν το Μάρτιο του 2017, δεσμευτικότητα για όλους, και για το ελληνικό δημόσιο και για τους εργολήπτες και για τους παραχωρησιούχους, γιατί μετά θα πρέπει να επιστρέψουμε χρήματα πίσω στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως, τα ποσά που ήταν δεσμευμένα για αυτά τα έργα από το νέο ΕΣΠΑ. Με δύο κουβέντες το είπατε. Αν θέλετε να πάρετε τα λεφτά, πρέπει να τελειώσετε τα έργα το Μάρτιο. Και αν θέλουμε να μην γυρίσει μέσα στην κρίση η χώρα πολλά δισεκατομμύρια πίσω, ή αν θέλουμε για 6 χρόνια, που είναι η επόμενη προγραμματική περίοδος, να μην έχουμε 1 ευρώ για να κάνουμε δημόσια έργα στη χώρα. Σήμερα ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και αναπληρωτής γραμματέας, ο κ. Σαββιανάκης, σας έκανε μια ερώτηση γιατί διετάχθηκαν με την διαδικασία του κατεπήγοντος να γίνουν κάποιοι οικίσκοι για τη φιλοξενία των προσφύγων. Με τροπολογία. Ναι, όχι, αυτό είναι άλλη τροπολογία. Εδώ μιλάει για κάποια ανάθεση, δεν ξέρω αν ήταν ανάθεση ή ήταν διαγωνισμός. Ο κ. Ζαβιανάκης το ρωτάει για 4 εταιρείες οι οποίες ανέλαβαν να κατασκευάσουν οικίσκους για τους φιλοξενία των προσφύγων. Θα απαντήσουμε με μεγάλη χαρά, γιατί υπάρχουν διάφορα θέματα τα οποία ανοίγουν από την αντιπολίτευση σαν φωτοβολίδες και στη συνέχεια αναγκάζονται να ζητήσουν συγγνώμη ή να τα ξεχάσουν. Λοιπόν, γνωρίζετε όλοι πολύ καλά τι γίνεται και τι πρόβλημα υπάρχει με το μεταναστευτικό, τις υποχρεώσεις που ανέλαβε η χώρα σε σχέση με τα hot spot και πόσο γρήγορα έπρεπε να γίνουν τα hot spot. Στο Υπουργείο ανετέθη επί της ουσίας στις 15 Ιανουαρίου να κάνει την προμήθεια και τη μεταφορά των οικίσκων που πρέπει να τοποθετήσουμε στα hot spot. Αυτό έγινε με μια διάταξη που εντάσσει στη Διεύθυνση Φυσικών Καταστροφών. 15 Ιανουαρίου σας ήρθε αυτή μάλιστα. 15 Ιανουαρίου. Πριν από 1 μήνα, πριν από 20 ανετέθη στο Υπουργείο και δόθηκε νομοθετικά και η δυνατότητα, αν θέλετε, στο Υπουργείο να ασχοληθεί και με το προσφυγικό πρόβλημα. Μέχρι τότε η Διεύθυνση Φυσικών Καταστροφών της Γενικής Γραμματείας Υποδομών ασχολείται με το ίδιο νομοθετικό πλαίσιο, όπως και οι περιφέρειες και οι δήμοι, όταν έχουμε φυσική καταστροφή, όταν έχουμε σεισμούς, πλημμύρες κτλ. Δεν κάνεις διαγωνισμό 35 ημέρες. Πάει ο δήμαρχος ή ο αντιπεριφερειάρχης που είναι αρμόδιος και λέει στα μηχανήματα προφορικά κιόλα. Σπάστε έναν άχωμα, κάντε ένα πρόχειρο έργο να μην πνιγεί ο κόσμος ή να μπορούμε να φιλοξενήσουμε τους ανθρώπους που έχουν προβλήματα από σεισμό στα σπίτια τους κτλ. Η δέσμευση αυτή της χώρας ήταν κρίσιμη, όπως καταλαβαίνετε, και εμείς πήγαμε σύμφωνα με τον νόμο, με το γράμμα του νόμου και με το πνεύμα του νόμου, αλλά για να μην έχουμε άλλου είδους παρεξηγήσεις, δόθηκε η εντολή στις υπηρεσίες, όλες οι εταιρείες που είναι γεγραμμένες στο Μητρό για να κάνουν εφοδιασμό σε κοντέινερ σπίτια για τους σεισμούς, να κληθούν, να τους δοθούν οι προδιαγραφές και το χρονοδιάγραμμα που είχε δεσμευτεί η χώρα και να συμμετέχουν στο διαγωνισμό. Ο νόμος, ξέρετε, μας έδινε το δικαίωμα της απευθείας ανάθεσης. Δεν κάναμε κάτι τέτοιο. Εξαιτίας του καθεπήγοντος. Εξαιτίας του καθεπήγοντος. Το κατεπήγον πάντως επικαλείται και το Υπουργείο Άμυνας για την τροπολογία που κατέθεσε και καταγγέλλεται επίσης από την Νέα Δημοκρατία. Ναι, βεβαίως. Για τις απευθείας αναθέσεις. Κακώς, αν θέλετε, κατά τη γνώμη μου, για τέτοιες περιπτώσεις. Ναι, αλλά με ποια κριτήρια όμως επιλέγονται? Γιατί επιλέγεις, ας πούμε, την εταιρεία του Χοδαλάκη και όχι την εταιρεία του Παυλόπουλου? Γιατί στο Υπουργείο υπάρχει. Σημαντικά το λέω. Δεν έχει κανείς εξυμπόρου κατασκευαστική εταιρεία. Στο Υπουργείο υπάρχει μητρό εταιρεών που όποια εταιρεία θέλει εγγράφεται για τις προμήθειες σε τέτοιο εξοπλισμό. Η εντολή πέρα από τις εταιρείες που ήταν στο Μητρό ήταν ότι όποιος ενδιαφερθεί να ενημερωθεί και να συμμετάσχει. Αποτέλεσμα
αυτού του διαγωνισμού που έγινε με ηλεκτρονικό τρόπο και η καταγγελία έχει να κάνει γιατί ανακοινώθηκε τη μία μέρα και ολοκληρώθηκε ο διαγωνισμός την επόμενη. Αυτή είναι η καταγγελία που κάνει η Νέα Δημοκρατία. Εδώ μιλάμε για πλάκα. Από τις 19, αν θυμάμαι καλά, εταιρείες που κλήθηκαν και τους δόθηκαν και οι προδιαγραφές και το χρονοδιάγραμμα, είπαν προφορικά ότι θα ανταποκριθούν οι 8. Στον ηλεκτρονικό διαγωνισμό η μία είπε ότι θα συνεργαστεί με κάποια άλλη, άρα συμμετείχαν 4 εταιρείες από τις 8 που είχαν πει από τις 17 που θα ανταποκριθούν, διότι από ό,τι ενημερωθήκαμε οι 3 δεν μπόρεσαν να καταθέσουν προσφορά στο ηλεκτρονικό σύστημα. Δεν μπόρεσαν ή δεν είχαν τον χρόνο? Όχι, δεν μπόρεσαν. Συνέπεια αυτού του πράγματος ήταν να μην γίνει προμήθεια και άρα και η ανάθεση για τα 1100 κοντέινερ σπίτια που θα έπρεπε να προμηθευτούμε, αλλά σε μικρότερο αριθμό. Και γι' αυτό και πόσο θα μας κοστίσει το καθένα από αυτά, έχετε εικόνα? Βεβαίως έχω εικόνα και θα σας πω γιατί έγινε και διαπραγμάτευση. Μετά το διαγωνισμό 9.600 κάτι ευρώ. Και αυτό έγινε γιατί... Και αύριο μπορεί να χρειαστούν πολύ περισσότερα. Τώρα θα σας πω. Πρέπει να είστε προετοιμασμένοι και γι' αυτό. Πρέπει να πάρουμε 1.100. 9 εκατομμύρια δηλαδή. Όχι, είναι περισσότερο, είναι 14 τα εκατομμύρια για τα 1.100. Και τα χρήματα αυτά, από ό,τι γνωρίζω, τα παίρνουμε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Τώρα, αυτό δεν έχει σημασία βέβαια. Αύριο όμως το μπορεί να έγινε διαγωνισμός, βεβαίως θα τα πάρουμε. Έγινε διαγωνισμός πριν 6 χρόνια, κανονικός, με όλες τις διαδικασίες για το στόκ που πρέπει να έχει το Υπουργείο σε περίπτωση σεισμού. Η τιμή ήταν 9.450 ευρώ περίπου, χωρίς να υπάρχει μέσα σύστημα κλιματισμού και χωρίς να υπάρχουν και σκίαστρα. Και μετά από τόσα χρόνια με αυτή την πρόχειρη διαδικασία είναι στα 9.600 κάτι με κλιματιστικό. Αν είναι τόσο απλή απάντηση όμως, αναρωτιέμαι γιατί δεν πήρατε ένα τηλέφωνο τον κύριο Αυγενάκη, να το εξηγήσετε του ανθρώπου και να του πείτε μην πάρτε πίσω δεν βλέπεις ότι έτσι έγιναν τα πράγματα. Ο κύριος Αυγενάκης καταθέτει διάφορες ερωτήσεις εντυπωσιασμού, άλλες φορές γιατί αφορούν την περιφέρειά του και άλλες γιατί τον παίρνουν συνάδελφοί σας δημοσιογράφοι από συγκεκριμένο συγκρότημα. Τι εννοείται? Αυτό που λέω. Λέω ότι τον παίρνουν. Τον παίρνουν δημοσιογράφοι από συγκεκριμένο. Είναι πολύ βαρύ και το λέω. Από συγκεκριμένο συγκρότημα και του υπαγορεύουν να κάνει ερώτηση σε σχέση με δημοσίευμα που υπάρχει. Ναι, αλλά έτσι παρουσιάζεται. Έτσι μας είχε κάνει. Ως υπάλληλο. Όχι ως διαπλοκή, όχι υπάλληλο. Διαπλοκή. Ότι του υπαγορεύουν ερωτήσεις και τις κάνει. Εγώ θυμάμαι ότι ο κύριος Αυγενάκης έχει κάνει ερώτηση για δημοσίευμα, θα πω τα πάντα. Για δημοσίευμα που υπήρχε στο βηματοδότη. Μάλιστα. Και μετά την ερώτηση του κύριου Αυγενάκη υπήρχε δημοσίευμα στα Νέα που ανήκει στο ίδιο συγκρότημα όπως γνωρίζετε με το Βήμα, που ούτε λίγο ούτε πολύ μας κατηγορούσε ότι εγώ με τον κύριο Παπά έχουμε κάνει το πολιτικό μας γραφείο, επαμοιβήρους τέτοιο. Έχετε στήσει ειδικό γραφείο που κάνετε. Ειδικό γραφείο, έτσι, που βγάζουμε μάλιστα και 50.000 ευρώ την ημέρα. Και παίρνετε και προμήθειες για διάφορες δουλειές που αναφέρετε. Όχι διάφορες δουλειές, για εξυπηρετήσεις στο ΙΚΑ και σε εφορίες. Μιλάμε για πολύ σοβαρή. Εξίσου βαρύ. Αυτό είναι πολύ βαρύ. Είναι πολύ βαρύ. Λοιπόν, μετά απαντεώρα και κλέφτη το βήμα. Εντάξει. Ένα λεπτό. Αυτό σημαίνει. Αυτό, αν φύγεσαι, πας στη δικαιοσύνη. Ναι, βέβαια. Μόλις λήξει η απεργία των φίλων μας των δικηγόρων, θα πάτε στη δικαιοσύνη. Για ό,τι έχει να κάνει με δημοσιεύματα, όχι μόνο για αυτό που ανέφερα, και άλλα που δείχνουν ότι και εγώ και ο Νίκος ο Παπάς έχουμε στοχοποιηθεί από συγκεκριμένη συμφέροντα και από συγκεκριμένες πλευρές. Και το συγκεκριμένο άλλο πράγμα.